Καλησπέρα. Επί 14 μήνες για την τραγωδία στα Τέμπη ακούμε την ανάληψη της αντικειμενικής πολιτικής ευθύνης από μέρους του Υπουργού Μεταφορών για την τραγωδία. Θα πρέπει να δούμε τι πραγματικά σημαίνει αυτό. Η αντικειμενική ευθύνη στο ποινικό δίκαιο δεν υπάρχει. Έρχεται να υποδηλώσει κάτι διαφορετικό η έννοια αυτή σε σχέση με την πραγματική ευθύνη, την υποκειμενική ευθύνη. Δηλαδή του να φταίει κάποιος για κάτι, του να έχει δόλο ή αμέλεια. Όταν μιλάμε για αντικειμενική ευθύνη, σε όσες περιπτώσεις το δίκαιο την αναγνωρίζει και το αστικό, δηλαδή το διοικητικό, ποτέ το ποινικό, απαγορεύεται να καταλογιστεί σε κάποιον πράξη στο ποινικό δίκαιο και να τιμωρηθεί για κάτι που δεν φταίει. Στην αντικειμενική ευθύνη είναι σαν να λέμε ότι κάποιος καλείται να αποζημιώσει ή να πληρώσει κάποιο πρόστιμο λόγω της θέσης ιδιότητάς του, αλλά δεν φταίει και ανεξάρτητα από αυτό, τυπικά δηλαδή, αναλαμβάνει την ευθύνη και καταβάλει κάποια αποζημίωση ή κάποιο πρόστιμο. Και τελειώνει εκεί το πράγμα. Δεν μπορεί να του καταλογιστεί ως ποινή. Επομένως, αυτό το οποίο ήρθε να δηλωθεί με την ανάληψη της πολιτικής αντικειμενικής ευθύνης είναι ότι δεν φταίει κάποιος. Και η παραίτηση έχει μόνο ηθική σημασία. Αλλά ανάληψη ευθύνης χωρίς κάποια συνέπεια δυσμενή για αυτόν που την αναλαμβάνει δεν είναι κατά κυριολεξία ευθύνη. Επομένως, όταν αναλαμβάνεται μια τέτοια ευθύνη, θα πρέπει αυτός που την αναλαμβάνει να απεμπολίσει και κάποια δικαιώματα, αξιώματα, κάτι που είχε, ώστε να δείξει πραγματικά ότι έχει νόημα αυτή η ευθύνη. Το να το λες μόνο δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Αλλά το κυριότερο με αυτή την ανάληψη της ευθύνης, κατά τη διαστολή με την υποκειμενική ευθύνη, ήρθε να δηλώσει ότι δεν φταίω. Αυτό ήταν. Να υποθεί ότι δεν φταίω. Ευχαριστώ.